Καλησπέρα. Ένα βραδινό βιντεάκι. The Lonely Wolf εδώ στις οθόνες σας. Βρισκόμαστε στη Ρόδο, λεωφόρο Καλιθέας. Ελπίζω να ακούγομαι. Πάμε μια βόλτα να δροσιστούμε λιγάκι. Να δούμε μέχρι που θα φτάσουμε. Μπορεί να φτάσουμε μέχρι Φαλιράκι. Να δούμε τι φάση παίζει και εκεί πέρα. Πολλή κίνηση στη Ρόδο. Πολύς ο τουρισμός. Οι τουρίστες εδώ περιμένουν στη στάση. Θα δείτε εδώ αριστερά τα ξενοδοχεία. Τεράστια ξενοδοχεία. Χαμός. Είμαι μια εβδομάδα στη Ρόδο. Θα σας πω πράγματα που μου έχουν κάνει εντύπωση, που έχω παρατηρήσει. Μπορεί να κάνω λάθος, να τα βλέπω εγώ έτσι. Εδώ μια μυρωδιά σου έρχεται από Βόθρο. Τουρίστριες, λευκές οπτασίες. Πάμε σε αυτή τη μεριά του νησιού. Αυτή τη φορά θα ακολουθήσουν και άλλα βιντεάκια. Κάντε εγγραφή. Προχθές ήρθα πάλι σε αυτή τη διαδρομή. Προσπάθησα να κατέβω κάτω στην παραλία. Οι μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες έχουν κλείσει όλο το παραλιακό μέτωπο. Συγχαρητήρια. Δεν μπορείς να κατέβεις κάτω. Έπεσα μπροστά σε σιδερένιες πόρτες κλειστές. Εδώ από κάτω θα έρθουμε και το πρωί. Έχει φοίνικες, είναι πολύ ωραία, αλλά δεν μπορείς να κατέβεις. Από ό,τι μου είπανε πρέπει να πληρώσεις είσοδο στα μεγάλα ξενοδοχεία για να πας να κάνεις το μπάνιο σου εδώ. Κρέστερ Παλάς, τετράστερο ξενοδοχείο. Η Ρόδος είναι ένα πανέμορφο νησί. Έχει την παλιά πόλη. Είναι φανταστικά η παλιά πόλη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είναι τεράστια. Μπορεί να χαθείς μέσα. Θα σας τη δείξω σε άλλη φορά. Είναι τώρα γεμάτη τουρίστες. Έχει μαγαζιά μέσα. Θα τα πούμε όμως την άλλη φορά. Στο επόμενο βιντεάκι. Είναι πανέμορφα. Αλλά υπάρχει ένα μεγάλο αλλά, όπως αυτό που είπαμε πριν. Κλειστές εδώ το παραλιακό μέτωπο. Βλέπετε αυτά εδώ όλα τα μεγάλα ξενοδοχεία. Και θα αναφερθούμε στα περίεργα. Στα περίεργα που έχω δει εδώ στη Ρόδο. Το πρώτο είναι αυτό. Δεν υπάρχει εύκολη πρόσβαση στις παραλίες. Και όπου κατεβαίνει κάτω ο δρόμος και μπορείς να περάσεις, τουλάχιστον αυτές τις λίγες απόπερες που έχω κάνει εγώ, καταλήγει σε κάποια μικρή παραλία και έχει μαγαζί κάτω. Αν δεν έχει μαγαζί είναι κλειστά. Π.χ. εδώ πέρα έχει πιο κάτω, έχει μια ταβέρνα, η οποία φυσικά θα είναι πανάκριβη, και ένα μικρό κόλπο. Επίσης όσους κόλπους έχω πάει, π.χ. στην παραλία στις πηγές Καλιθέας, έχουν κλείσει τους κόλπους, σχεδόν όλους τους κόλπους, επειδή έχει κάτι κολπάκια από μέσα. Υπάρχουν μαγαζιά κάτω. Έμαθα ότι έχουν αφήσει μικρά κομμάτια ύστερα από, επειδή αντέδρασαν οι κάτοικοι. Όλα για τον τουρισμό, τη βαριά βιομηχανία της χώρας.
ο οποίος τουρισμός από τις πρώτες εντυπώσεις τις δικές μου δεν είναι και ο καλύτερος, έτσι. Εδώ οι ντόπιοι βρίζουν. Θα δούμε όλα τα ξενοδοχεία εδώ μέχρι το Φαλιράκι. Άκουσα ότι θες και διαβατήριο για να πάω στο Φαλιράκι. Εγώ έχω και διαβατήριο και νέα ταυτότητα, οπότε δεν έχω πρόβλημα. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά, στο βάθος ξενοδοχειακές μονάδες. Κοιτάξτε τι γίνεται. Εδώ κάτω δεν μπορείς να κατέβεις, είναι όλο κλειστό. Λεωφορεία μεταφέρουν τουρίστες. Το παράδοξο, βγαίνουν από αυτά τα τεράστια ξενοδοχεία και περιμένουν λεωφορείο. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό? Δεν έχω καταλάβει. Για να πάνε στο Φαλιράκι. 5 ξενοδοχεία. Δεν έχω δει τόσο μεγάλα ξενοδοχεία και τόσο πολλά δεν έχω ξαναδεί. Η Ρόδος φυσικά είναι μεγάλη. Εδώ ο κύριος πουλάει τα καλάθια. Γύφτος είναι. Τον έχω ξαναπετύχει. Θέλει πολύ προσοχή στον δρόμο. Πολύ προσοχή. Κάθε μέρα βλέπω ένα ατύχημα. Σήμερα το λεωφορείο είχε πατήσει ένα τουρίστα. Κυριολεκτικά το μηχανάκι ήταν κάτω από τις ρόδες του λεωφορείου. Η αστυνομία απούσα, η αστυνομία τη στείνει λίγο έξω στην είσοδο της παλιάς πόλης και γράφει αν είναι δυνατόν, επειδή δεν είχαν οι αυτοκινητιστές, πιο πολύ σταματάει αυτοκίνητα, δεν είχαν φαρμακείο. Εδώ ο κόσμος σκοτώνεται και αυτοί γράφουνε για τα φαρμακεία. Εδώ, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Χαμός. Με τα πόδια πάνε οι τουρίστες, περπατάνε. Πού πάνε? Δεν έχω καταλάβει. Εδώ και χτίζονται κι άλλα. Χτίζονται κι άλλα. Θα μου πεις σε πειράζουνε? Ναι φίλε, με πειράζουνε. Με πειράζουνε γιατί έχουν κλείσει όλο το παραλιακό μέτωπο. Και εγώ στην πατρίδα μου δεν μπορώ να πάω να απολαύσω ένα μπάνιο όπου θέλω εγώ. Εγώ θέλω να κατέβω εδώ κάτω να κάνω ένα μπάνιο. Μπορώ? Όχι, χωρίς να πληρώσω. Αυτό μου τη βαράει. Οπα. Εμένα αυτό μου τη βαράει. Επίσης έχεις ένα νησί με πόσα εκατομμύρια τουρίστες, το οποίο βρωμάει. Βρωμάει. Γιατί όταν έχεις τόσο εκατομμύρια τουρίστες πρέπει να έχεις και το αντίστοιχο αποχαιρετευτικό σύστημα. Πρέπει να έχεις γιατρό, πρέπει να έχεις νοσοκομείο, πρέπει να έχεις αστυνομία, πρέπει να έχεις δήμο, πρέπει να έχεις καθαριότητα. Όλα αυτά υπάρχουνε? Δεν νομίζω. Έχουν αφαιθεί στην τύχη τους. Είναι ένα νησί, αντί να το έχουν διαμάντι, βρωμάει. Κατά τη γνώμη μου, μπορεί να κάνω και λάθος. Θα δούμε. Εδώ στις διαβάσεις, να βλέπετε, αυτός ο κύριος περνάει τώρα που δεν είχε καν διάβαση, αλλά γενικά στις διαβάσεις οι ξένοι δεν κοιτάνε καν. Δεν ξέρουν ότι εδώ είναι Ελλάδα και δεν σταματάμε στις διαβάσεις. Έλληνοι είμαστε, δεν σταματάμε στις διαβάσεις. Έλληνοι είμαστε. Ορίστε το τρενάκι, τρένο φάντασμα. Λοιπόν, όπως είπαμε, θέλει προσοχή. Σε κάποιες παραλίες παρκάρουν πάνω στον δρόμο και εκεί που πας, βέβαια δεν τους γράφουνε, έτσι, δεν τους γράφουνε, αλλά το Φεβρουάριο τους δασκάλους, τους στρατιωτικούς και τα λοιπά τους ξεσκίζει η αστυνομία το Φεβρουάριο. Τώρα, εν ονόματι του τουρισμού, μην πειράξουμε τον τουρίστα, έτσι, και μπορεί τώρα να πηγαίνεις εδώ πάνω στη στροφή
και να είναι παρκαρισμένα αυτοκίνητα στη σειρά για να πάνε για μπάνιο. Πάνω σε δρόμο, ορίστε, πατίνια, χαμός, κάθετα εδώ, ό,τι γουστάρει ο καθένας κάνει. Αυτά που έχω δει στη Ρόδο δεν τα έχω δει που έχω γυρίσει τη μισή Ελλάδα, έτσι. Μπαίνουμε τώρα Φαλιράκι, ακράνωτοι, πολλοί, παππούδες με σαράβαλα, παπιά, βέσπες, διαλυμένες, με παντόφλες, με τσιγάρο στο στόμα. Όσοι φοράνε κράνη το 80% δεν είναι δεμένο, έτσι. Και όποιον πάρει ο χάρος, και η αστυνομία γράφει για φαρμακεία. Εδώ που θέλουμε διαβατήριο. Λοιπόν, φαγάδικα πολλά. Δεν είναι γεμάτα, βλέπετε. Δεν είναι και τίγκα. Εδώ ο κύριος πάρκαρε εδώ, μέσα του δρόμου. Έτσι, γιατί έτσι γουστάρει. Αυτός είναι ροδίτης, έτσι, ταξιτζής. Έτσι γουστάρω, ρε. Ενώ μπορεί να πας λίγο πιο κάτω. Όχι, δεν θα πάω. Λοιπόν, τα φαγάδικα κάπως δουλεύουνε. Αλλά εδώ πέρα βλέπετε ότι έχει και πολλά μαγαζιά. Θα μας βγει το μάτι. Τα οποία πουλάνε τα γνωστά κινέζικα και μαλακές. Εντάξει, είναι χαζός ο τουρίστας. Πόσες κινέζικες θα πάρουν? Λοιπόν, Άσια Food, τζελάτο. Πού είμαστε στην Ιταλία? Άμα θέλω να φάω τζελάτο θα πάω στην Ιταλία, ρε αδερφή. Βάλτε κάτι ελληνικό. Λοιπόν, που λέτε πολλά περίεργα. 3 φορές μου έχει τύχει να φεύγουν από τον κόσμο πράγματα και να εκεί που έχει ένα δρόμο ταχείας κυκλοφορίας, όχι εδώ. Τους φεύγουν πράγματα και τα κυνηγάνε στον δρόμο. Ορίστε. Λοιπόν, και παραπονιούνται εδώ οι καταστηματάρχες γιατί δεν αγοράζουν. Τι να αγοράσουν οι τουρίστες? Μαλακίες τα κινέζικα. Ο κόσμος δεν είναι και χαζός. Ο τουρίστας θα κοιτάξει να πάει να φάει κάτι, ένα παγωτό, φαγητό. Εντάξει. Βλέπετε εδώ πόση κίνηση έχει το Φαλιράκι. Θα ανάψει τώρα και το μηχανάκι και μάλλον θα επιστρέψω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Πάμε και λίγο πιο μέσα. Ξέρω. Και να γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Εδώ τα κορίτσια και τα αγόρια. Ορίστε. Λευκές οπτασίες έχουμε εδώ. Λευκές οπτασίες. Εδώ κλείσαμε, ρε, ναι. Λοιπόν, εδώ κάτω πηγαίνεις, έχει τα μπαράκια. Τώρα εγώ δεν πάω εκεί γιατί έχει κίνηση, οπότε θα κάνω δεξιά και θα φύγω. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε μια εγγραφή να ανέβει η ομάδα. Θα ακολουθήσουν και άλλα βιντεάκια από Ρόδο. Εδώ καραόκε και παπαριές, American style. Βλέπετε εδώ On the rocks. Δεν έχει πολύ κόσμο μέσα στα μαγαζιά. Λοιπόν, βγήκαμε τώρα στη... Δεν θα πάμε από παραλία. Εδώ λευκές οπτασίες και λευκή οπτασί. Λοιπόν, καλό βράδυ και τα λέμε. Γεια σας.